τελειχνία και η τράπεζα και η πρόθεση των αρχών, ή της λέγεται Άγια. Μετά το δεύτερον καταπέτασμα, σκηνή λεγόμενη Αγία Αγίων, χρησνέχουσα θυμιατήριον και την κυβωτών της Διαθήκης, περί καλυμμένην πάντοθεν χρυσίων, εν Ιστάμνος χρυσιέχουσα κομμάνα και η ράβδος αρών, η βλαστήσασα και επλάκη της Διαθήκης, υπεράνω δε αυτής, χεροβήμ δόξης, κατασκιάζονταν ηλαστήριον, τεριώνου καίστην η λέγη κατά μέρο. Τούτον γαρδεού το κατασκευασμένον είμαι στην πρώτη σκύλια παντός ισίας ιερής, τα λατρείας επιτελούντες, εις δε την Δευτέραν άπαξ του ενιαυτού μόνος ο αρχιερεύς, που χωρίς αίματος που προσφέρει περί αυτού. Άκουσον ο Θεός του δεησιών μου πρόσχεσαι την προσευχή μου. Παρικήσω εν το σκηνώματι σου εις τους αιώνας και βαστήσουμε εν τη σκέπη των πτερίγων σου. Βασιλειών τρίτης το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Έστι Σολομών κατά πρόσωπον του θειαστηρίου Κυρίου. Ενώπιον πάσης εκκλησίας και διεπέτασε τα σκύρας αυτού εις των ουρανών και είπε: Κύριε ο Θεός ημών, που κρέστην ως η Θεός εν το ουρανό, πάνω και επί της γης κάτω, ή ο ουρανός και ο ουρανός του ουρανού, που καρκεύσεις πλην και ο οίκος ούτως, ολοκοδόμησα εν το όνοματί σου, και επιβλέψει επί την δέηση μου, Κύριε ο Θεός ημών, ακούει της δεήσεως και της προσευχής, εις ο δούλος σου προσεύχεται ενώπιον σου προσεύσιμενο. Που είναι τους οφθαλμούς σου νεωγμένους εις των οίκων, τούτον ημέρας και νυχτός, εις των τόπων τούτων ονείπας. Έστε το όνομά μου εκεί, του εισακούειν την προσευχής, εις προσεύχεται ο δούλος σου εις των τόπων τούτων ημέρας και νυχτός. Εισακούσει της δεήσεως του δούλου σου και του λαού σου, αν προσεύξονται εις των τόπων τούτων, και εσύ εισακούσει εν τον τόπο της κατοικήσεώς σου, εν ουρανό και ποιήσεις και ήλαιος εις εσύ. Εκκλησίες ευλογείτε των Θεών Κύριων εκφυγών Ισραήλ. Πρόσχομαι. Από του ναού σου επί Ιερουσαλήμ ήθους η δάσιμης δώρα. Σοφία. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Εσβάτων ημών έμεισε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ενήν και αε και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Στις αχλάς του Κυρίου, η καρδία μου και η σάρξη μου γαλιάσουν πεπε Θεόν ζώντα. Η γάρς του Θεόν έβρενε αυτό οικία, και τριγώνος η άνοια αυτή, ουθείς τα νοσία εαυτής. Τα θυσιαστήριά σου, Κύριε των δυνάμεων, ο βασιλέας μου και ο Θεός μου. Μακάρι οι κατοικούντες εν το οίκο σου στους αιώνας των αιώνων ενέους είσαι. Μακάριος ανήρ, εν στις αντίληψεις αυτό παρά σου. Αναβάσιν την καρδία του διέθετο, στην κοιλάδα του κραθμού, εις των τόπων ονέθετο. Η γάρ ευλογίας δώσει νομοθετών, χορεύσονται εκ δυνάμεως εις δύναμη. Οφθήσετε Θεός των Θεών εν σιών. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, εις άκουσον της προσευχής μου,
ενώντησε ο Θεός Ιακώβ, περασπιστά ημών είδε ο Θεός και επίβλεψον στο πρόσωπο του Χριστού σου. Ότι κρίσον ημέρα μία τους αυλές σου υπερχιλιάδας, εξέλεξάμιν παραρριπτήστε εν το οίκου του Θεού μάλλον ή εκεί με ενσκηνόμαστε αμαρτωλόμοι. Ότι έλεος και η αλήθεια αγαπά Κύριος ο Θεός, χάριν και δόξαν δώσει. Κύριος προστερήσει τα αγαθά της πορευομένης εν ακακία. Κύριε ο Θεός των δυνάμεων, μακάριος άνθρωπος ο ελπίζων έπεισε. Όλοι μαζί. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Ομολογήσου το Κύριο και επικαλείστε το όνομα του Αγίον αυτού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Αλλά η εθνική γλώσσα με και το όνομα του Κυρίου μηνάμιν αυτού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πέρα κύριε. Κύριε σωτήρ και θυμάς και αυτού διακάριν και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός και ελπίσιμον δόξα. Δόξα τω Κύριο και Δυο πνεύματι και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες τρεγγύης ανακράντου σου μητρός δυνάμει του τιμήν και ζωβίου σταυρού προστασίας των Ιπρανίων. Θείων δυνάμεων ασωμάτων και εσείς τιμήν δόξου προτής προδρόμιο έθνων των Αποστόλων και Αγίων Μαρτύρων. Των Οσίων και Θεοφόρ Πατερημών των Αγίων και Δικαίων των Πατερακήν Κιάννη. Του Οσύμπαντος ημών Δαβίδου εν Θεσσαλονίκη. Που και την εκτελούμε και πάντως των Αγίων ελεήσε και σώσεως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. Βαρθολομαίου του Παναγιώτατου και του προβλήτου Πατριάρχου του γένους ημών, πολλά τα
ευλογητώσεις τους αιώνας. Αυτός φιλάνθρωπας τους αναξίους δούλους σου, τους τα θυρανίξε επιτελούντας τους ευασμίου ναού τούτου, επωνόματι του Οσίου και Θεοφόρικων πατρός ημών Δαβίδ εν Θεσσαλονίκη, και στερέωσον τούτον μέχρι της συντελείας του αιώνος ασάλευτον και δεδοξασμένον εσύ. Ναι, Κύριε ο Θεός ημών, και αξίωσον ημάς εν αυτό ενέσης και δοξολογίας, ακαταγνώστους προσάγειν τη δόξη σου, και το μονογενή σου Υιό, το Κύριο ημών Ιησού Χριστό, και το Αγίο σου Πνεύματι εν επιγνώση και πάση αισθήση. Έτσι δε αξίωσον ημάς, Κύριε, προσκυνούντας σε αξίωσεν τον ναό τούτο, των θείων σου εκδηρμών διχθήνε αξίους, και ευπροσδέκτους της η αγαθότητη γενέστε έτας εν αυτό τελουμένα συνεήσεις, ας υπερημών και παντός του λαού σου, η αφάντου σου εσπλαχνία θέλομεν αναπέμποντες, πρεσβείες της ακράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, και πάντων σου των Αγίων. Το πολιτίκιο. Το πολιτίκιο. Είμαστε πολύ συγκινημένοι, Μιχάλη, γιατί η οικογένεια Νέσκε έκτισε ένα τόσο όμορφο εκκλησάκι και το αφιέρωσε δια της ιανορίας της κοιμήσεως της Θεοτόκου προς κινήματος αντιμαχίας στην Ιερά μας Μητρόπολη και επομένως στο Οικουμενικό μας Πατριαρχείο, στον Οικουμενικό μας Πατριάρχη που τόσο αγαπά τα σεμνώματα του γένους, παλαιά και νέα, και τόσο αγωνίζεται για τη στήριξή τους, τόσο αγωνίζεται για την ανάδειξή τους, για να προστατεύουν αυτά τον Ορθόδοξο λαό μας. Σε ευχαριστώ εσένα και την οικογένειά σου για όλη αυτή την αγάπη και τη φροντίδα που έδειξες στην τοπική μας εκκλησία και που δείχνεις και που θα δείχνεις, και εύχομαι να είσαι καλά και η σύζυγος και τα παιδιά και τα εγγόνια και όλοι να ακολουθούν το δικό σου παράδειγμα. Γιατί ένας όταν βάλει μια γερή βάση, μετά όλα και τα εγγόνια και τα δυσέγγωνα και όλοι οι απόγονοι ακολουθούν αυτή τη βάση. Αυτό είναι κάτι που αρχίζει και δεν τελειώνει πια. Συνεχίζεται στους αιώνες. Και εσύ το ξεκίνησες. Οπότε θα αρχίσει από εδώ και πέρα να συνεχίζεται αυτό στους αιώνες. Να είσαι γερός, δυνατός και εσύ και όλη η οικογένειά σου. Ευχαριστώ για τη φροντίδα αρχιερατική επίτροπη της περιοχής, τον πατέρα Αντώνη, που συνεργάζεσαι τόσο άριστα με τον κύριο Μιχάλη για να γίνει οτιδήποτε εδώ, που συμβουλεύει ο ένας τον άλλον
και μπορούμε να έχουμε ένα όμορφο αποτέλεσμα και θα έχουμε και συνέχεια του όμορφου αυτού έργου. Ευχαριστώ τους πατέρες που είναι σήμερα εδώ μαζί στην χαρά μας, τον πατέρα Διονύσιο, τον πατέρα Νικόλη, τον πατέρα Ηλία, είναι άλλος, δεν είναι άλλος, είναι άλλοι πατέρες που δεν έχουν χειροτερηθεί ακόμα. Ευχαριστούμε Άγιε για τη φροντάδα σας. Θέλω να συγχαρώ τον Κώστα, τον αγαπητό μας φίλο από την Κάλυμνο, ο οποίος έδωσε την ψυχή του για να γίνουν όλα αυτά τα πολύ όμορφα αξιλόγητα. Συγχαρητήρια Κωνσταντίνε, γιατί κάνεις ό,τι κάνεις με την ψυχή σου. Σε ευχαριστώ και για τις φροντίδες που δέχεται ο συνεπίσκοπος μου, Άγιος Λέωρου Καλύμνου και Αστυφαλέας, τον οποίο φροντίζει. Ξέρετε ότι ο Κωνσταντίνος, εκτός από την τέχνη του, υπηρετεί και την Εκκλησία Αφιλακελώδος. Είναι οδηγός του Σεβασμιωτάτου, χωρίς να παίρνει οτιδήποτε. Πληρώνει και τη βενζίνη μόνος του και ό,τι χρειαστεί. Σε ευχαριστώ, Κωνσταντίνε. Χαίρεσαι και στην οικογένειά σου. Ευχαριστούμε τα μέσα, ευχαριστούμε που είσαστε εδώ, κυρία μου, σήμερα εδώ για να καλύψετε την όμορφη αυτή στιγμή της αγάπης της οικογένειας προς την τοπική μας εκκλησία και ευχόμαστε σε όλους υγεία και χαρά. Ως πλήνεις εσύ